Time. Μπες. Κλείδωσε. Κάτσε. Α, μπράβο, πέτατα. Αγάμισου. Ωραία, έρχομαι να δείξω κιλά. Συστήσου. Γρηγόρης Καφετζόπουλος, κατηγορία Skateman, έταθμος 32. 20 κιλά, 20 μπάρα. Περίμενε. Να έρθω κοντά, 20 κιλά, ναι. Οκ. Βγάλ' τα. Οκ. Τέλεια. Βγάλ' τα από εκεί, δεν χρειάζεται, γάμισε το. Κούμπωσε. Είμαστε καλά, έχεις 2 λεπτά ακόμα. Μαρτινάκη, ένα κομματάκι εδώ για τον Γκρέκ, το βάζεις σε 1 λεπτό. Γκρέκ, καμιά παραγγελιά. Πρόσεξε. Έλα από πίσω μου. Όχι, ναι, ρυθμό. Ένα ρυθμό. Δεν σταματάς ποτέ. Θα προσέξεις να κουμπάει η μπάρα και στα 2 plates. Όχι έτσι. Και τα 2. Μπαμ. Να ακούω το μπαμ. Εντάξει. Παίρνεις μία ανάσα κάτω. Γρήγορη. Και μία ανάσα εδώ, πριν το shoulder του overhead. Οκ. Θα θυμάσαι να κλειδώνουν οι ώμοι σου. Σε 20. Σε 10. 5. 1. Time! 1. 2. 3. 4, να κλειδώνουν οι ώμοι σου. 5, μπράβο. 6. 7. 8. 9. 10. 11. 12. 13. 14. 15. 16. 17. 18. 19. Πάμε. 20. 21. 22. Να κουμπάνε και τα 2 plates. Μπράβο. 23. 24. 25. 26. 27. 28. 29. 30. Time.